the Eastern met when we're fighting a war against Russia and we're trying to support Ukraine. When we're fighting a war against Russia and we're trying to support Ukraine. Είμαστε σε μια χώρα η οποία σήμερα έχει συγκεκριμένη απειλή εξανατολών. Είμαστε μια χώρα η οποία βρίσκεται σε πόλεμο με τη Ρωσία. Μας ενημέρωσες ότι ένας Έλληνας εκπαιδευτής στα F-16 έχει φτάσει στο Κίεβο και είναι από τους πρώτους που αναλαμβάνουν έργο για να εκπαιδεύσουν Ουκρανούς πιλότους στη χρήση αυτών των αεροσκαφών. Υπάρχει αυτή η πρόβλεψη που γίνεται από τη Γερμανία για ένα σοβαρό ενδεχόμενο πολέμου. Μάλιστα, χθες ετέθηκε ορόσημο, δηλαδή μέχρι το 2029. Το συμμερίζεστε? Κοιτάξτε, πρέπει να είμαστε έτοιμοι για τα χειρότερα. Όπως λέει ο Πρωθυπουργός μας, είμαστε με τη σωστή πλευρά της ιστορίας. Με τους Αμερικανούς, με την Ευρώπη και ενάντια στον επεκτατισμό της Ρωσίας, όπως λέει. Ξεχνάει όμως ότι το ΝΑΤΟ και η Αμερική μέσα στην καρδιά της Ευρώπης έχουν κάνει ήδη τόσους πολέμους, έχουν επιτεθεί σε μια χώρα στη Ιουγκοσλαβία και την έκαναν κομμάτια και έκαναν 5-6 χώρες. Ξεχνάει ότι η Αμερική είναι το μοναδικό κράτος που χρησιμοποίησε ατομική βόμβα 2 φορές. 2 φορές, δεν τους έφτανε μία πόλη που ισοπαίδωσαν. 2 πόλεις ισοπεδώθηκαν, στη Χιροσίμα και την Ναγκασάκη, που εκεί υπήρχαν άμαχοι, υπήρχαν παιδιά. Παρ' όλα αυτά τώρα προσπαθούν να κάνουν τη Ρωσία ως το χειρότερο, το κακό που έχει συναντήσει ποτέ ο κόσμος. Τι να πω. Το Ισραήλ από την άλλη εκεί πέρα πολεμάει έναν σχεδόν άμαχο πληθυσμό. Έχουν σκοτωθεί πάνω από 20.000 παιδιά. Όπου και να γίνεται πόλεμος πρέπει να το καταδικάζουμε και να κάνουμε το παν για να σταματήσει ο πόλεμος. Ο πόλεμος είναι το χειρότερο πράγμα. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα. Αλλά δεν πρέπει εμείς να εμπλεκόμαστε σε πολέμους, ειδικά με αδελφούς λαούς που μας έχουν βοηθήσει στην ιστορία τόσο πολύ. Τώρα λοιπόν είδαμε κάποια αποσπάσματα, ο Πρωθυπουργός ανοιχτά να δηλώνει ότι είμαστε σε πόλεμο με τη Ρωσία. Μετά βλέπουμε να το δηλώνει η αδερφή του που είναι πάρα πολύ δυνατό χαρτί στα πολιτικά της Ελλάδας και το ξέρουμε όλοι. Εγώ πιστεύω ότι, αγαπητοί συνέλληνες, ότι τουλάχιστον το 90% των Ελλήνων, αν σταματήσει τώρα στο δρόμο, θα σου πούν ότι οι Ρώσοι είναι αδερφικός λαός, όπως και οι Ουκρανοί, και πρέπει να κάνουμε τα πάντα για να σταματήσει αυτός ο πόλεμος. Αυτός ο πόλεμος εξ αρχής, και έχω κάνει και βίντεο πριν 2 χρόνια, ήταν λάθος της εξωτερικής πολιτικής της Ρωσίας. Αυτοί βέβαια μέχρι τώρα το ονομάζουν ειδική στρατιωτική επιχείρηση. Τέλος πάντων, αλλά εμείς δεν έχουμε καμία δουλειά να εμπλακτούμε και βλέπουμε ότι και ο κύριος Πρόεδρος Κυριάκος Μητσοτάκης μας δηλώνει ότι είμαστε σε πόλεμο. Βέβαια, αύριο δεν θα πολεμήσουν τα παιδιά του, ούτε αυτός θα είναι στα χαρακόμματα. Ήδη έχουμε στείλει τους πρώτους εκπαιδευτές F-16 και το είδατε και αυτό το απόσπασμα, να εκπαιδεύουν στα F-16 τους Ουκρανούς, που τα F-16 θα τα παραλάβουν οι Ουκρανοί κάπου σε μερικούς μήνες, είπανε. Οπότε αυτός ο πόλεμος, από αυτό καταλαβαίνουμε ότι είναι προγραμματισμένος να διαρκέσει ακόμα πολύ καιρό. Κάποιοι λένε ακόμα 4-5 χρόνια, κανένας δεν ξέρει. Αυτό που ξέρουμε όμως, ότι αν δεν έρθουν στα πράγματα στην Ευρώπη άνθρωποι όπως από το κόμμα Συντηρητικοί Καθαροί, ειρηνιστές που θέλουμε να τα έχουμε καλά με όλες τις χώρες, και με την Ουκρανία και με την Ρωσία, ειδικά με τη Ρωσία, εκεί γεννήθηκα, εκεί μεγάλωσα μέχρι 11 χρονών, πήγα σχολείο και αγαπάω τους ανθρώπους εκεί, αγαπάω την κουλτούρα, αγαπάω τη ρώσικη πίεση, αγαπάω τη ρώσικη μουσική όπως όλος ο κόσμος, και βλέπαμε κάποια ακραία πράγματα που έγιναν όταν ξεκίνησε αυτή η ειδική στρατιωτική επιχείρηση, όπως το λένε στη Ρωσία. Απαγόρευαν τα μπαλέτα, έκαιγαν τα βιβλία, τα ρώσικα, ας πούμε, κάποια λογοτεχνικά. Αυτά τα είδαμε τελευταία φορά επί του Χίτλερ, κατά τον ναζισμό, και αυτά μόνο σε ολοκληρωτικά καθεστώτα, όπως και στο κομμουνιστικό ολοκληρωτικό καθεστώς, απαγορεύαν κάποια βιβλία.
όπως π.χ. το βιβλίο του George Orwell το έχουν απαγορεύσει. Κάποτε δεν άφησαν να εκδοθεί στην Σοβιετική Ένωση γιατί φοβόντουσαν ότι θα παρομοιάζεται αυτό το βιβλίο με το μέλλον που περιμένει το σοβιετικό λαό. Όπως και το χαριτωμένο είναι, όπως και στην Αγγλία απαγορευόταν για πολύ καιρό να εκδοθεί αυτό το βιβλίο, γιατί φοβόντουσαν και οι Άγγλοι ότι θα παρομοιάζουν οι Άγγλοι το πώς θα είναι το μέλλον στην Αγγλία. Πιστεύω βέβαια έτσι όπως είμαστε τώρα, πιο πολύ για μέλλον στην Αγγλία και στην Ευρώπη, αυτά που περιέγραφε ο Orwell στα βιβλία του, προς τα εκεί πάμε, σε αυτό το ολοκληρωτικό καθεστώς που θα μας ελέγχει. Αυτός ο πόλεμος είναι μια μεγάλη τραγωδία. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Φανταστείτε ότι ο θείος μου, που είναι τώρα κοντεύει 70 χρονών, έχει ένα κουμπάρο που μένει στο Χάρκοβο, που είναι τώρα η Ουκρανία το Χάρκοβο. Εντάξει, θα το ξέρετε και όλοι, γιατί βλέπετε ειδήσεις συνέχεια της πόλης της Ουκρανίας. Φανταστείτε τώρα ότι αυτοί υπηρέτησαν στο Σοβιετικό στρατό. Ο Σοβιετικός στρατός κάποτε νίκησε τον ναζισμό. Δηλαδή, οι παππούδες αυτών που τώρα αλληλοσκοτώνονται στα πεδία μαχών της Ουκρανίας, δεν ξέρω, τρίζουν τα κόκαλά τους, βλέπουν όλα αυτά, και εγώ προσωπικά καταδικάζω και δεν συμφωνώ με αυτόν τον πόλεμο. Εγώ θεωρώ ότι αυτός ο πόλεμος είναι πολύ μεγάλο λάθος της πολιτικής, εξωτερικής πολιτικής της κυβέρνησης του Πούτιν. Όχι, το ότι μια κυβέρνηση ξεκίνησε μια, όπως λέει αυτή, στρατιωτική επιχείρηση και σκοτώνονται άνθρωποι, δεν σημαίνει ότι όλη η χώρα πρέπει να καταδικαστεί. Δεν σημαίνει προς Θεού ότι πρέπει να καίμε ρώσικα βιβλία, να απαγορεύουμε στους Ρώσους αθλητές να παίρνουν μέρος σε αθλητικές οργανώσεις και να έχουν τη σημαία τους. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να υπάρχει όλο αυτό το μίσος. Αυτά τα έχουμε ξεπεράσει επί του ναζισμού, αλλά βλέπουμε όχι, ότι δεν τα έχουμε ξεπεράσει. Ότι και με τα βιβλία του Νταστογεύσκη, επειδή είναι Ρώσος συγγραφέας, και τέτοια πράγματα. Αυτά είναι πράγματα ακραία και πρέπει να καταδικάζονται. Ούτε δεν θέλω να ανεχτώ ότι φέρνουν στο κοινοβούλιο έναν μαχητή του τάγματος Αζόφ, έναν ναζιστή ουσιαστικά, τέλος πάντων, στο ελληνικό κοινοβούλιο, που η Ελλάδα έχει τραβήξει τόσα πολλά από τους ναζιστές. Όπως είδαμε και στο καναδέζικο κοινοβούλιο, που έφεραν και μετά ζητούσαν και συγγνώμη, μάλιστα, έφεραν ένα φασίστα που ήταν στα τάγματα του Χίτλερ, το SS, βετεράνο, για να μιλήσει εκεί, και τον χειροκρότησαν και μετά ζητούσαν συγγνώμη. Αυτοί όμως μήπως φανερά ζητάνε συγγνώμη, αλλά στην πραγματικότητα αυτή είναι. Αυτή είναι λοιπόν κατά το πρωθυπουργό μας η σωστή πλευρά της ιστορίας. Καμαρώστε έναν δημοκρατικά εκλεγμένο Ουκρανό πρωθυπουργό, που είναι και Εβραίος στην καταγωγή, να χαιρετάει στο καναδέζικο κοινοβούλιο έναν ναζιστή. Όχι, δεν θα μας τρελάνουν αυτοί. Δεν είναι αυτή η σωστή πλευρά της ιστορίας. Ή εκτός κι αν είναι, αλλά για αυτούς, αλλά όχι για όλους εμάς. Που έχουν καταφέρει να κάνουν είναι το τέλειο κατά Σαν Τζουν. Δηλαδή έβαλαν τους Σλάβους, έναν αδερφικό λαό, τους Ουκρανούς και τους Ρώσους, να σκοτώνουν ένας τον άλλον. Αλλά και πάλι σας λέω, δεν ανέχομαι εγώ, ο Έλληνας πρωθυπουργός, να μας ανακοινώνει ότι είμαστε σε πόλεμο. Και πάλι λέω ότι είναι λάθος, έπρεπε κάπως με πολιτικά μέσα να πιέζουν, και δεν συμφωνώ με το πόλεμο. Ο πόλεμος είναι το χειρότερο πράγμα. Ο πόλεμος είναι καμένα κορμιά, κατεστραμμένες ζωές και κυρίως πεθαίνουν νέοι άνθρωποι. Όμως και πάλι, εγώ σας λέω ότι αυτό που πετυχαίνει τώρα η νέα τάξη πραγμάτων με αυτό το πόλεμο είναι ότι τα εγγόνια αυτών που πολέμησαν τον ναζισμό σκοτώνουν ο ένας τον άλλον τώρα στα πεδία των μαχών στην Ουκρανία. Οι Σοβιετικοί, τα εγγόνια των Σοβιετικών που μαχόντουσαν μαζί και απελευθέρωσαν όλη την Ευρώπη από τους φασίστες, σκοτώνονται τώρα ο ένας τον άλλον, και εμείς τους στέλνουμε όπλα και βοηθάμε να σκοτώνονται. Εμείς η Ελλάδα. Μου έχει στείλει ένα βίντεο, θα το βάλω στο τέλος, ο φίλος μου που είναι λιμενικός, ένα βίντεο από τη Λίμνο, που εκεί ακόμα, και εγώ είμαι περήφανος γι' αυτό και μπράβο στους λιμνιώτες, ακόμα εκεί πέρα έχουν τη ρώσικη σημαία
δίπλα στην ελληνική, έχουν ένα μνημείο που ευχαριστούν τους Ρώσους στρατιώτες που πολέμησαν για να απελευθερωθεί οι λίμνες. Οι Ρώσοι είναι σε εμάς αδελφικός λαός. Εγώ δεν ξεχνάω ότι τους προγόνους μου, όταν έγινε η καταστροφή της Μικράς Ασίας, οι Ρώσοι έστειλαν πολλά πλοία και τους πήρανε, πολλούς έσωσαν, όπως και τη γιαγιά μου. Οπότε αυτά δεν τα ξεχνάω και δεν ανέχομαι εγώ να μου ανακοινώνει ο Πρωθυπουργός ότι είμαστε σε πόλεμο με τη Ρωσία. Εμείς εδώ πέρα είμαστε από την πρώην Σοβιετική Ένωση πάνω από 300.000 άτομα και πολλοί από εμάς έχουμε ρώσικα διαβατήρια, έχουμε συγγενείς στη Ρωσία και μας φτύνει κατάμουτρα με αυτόν τον τρόπο και η αδερφή του Πρωθυπουργού και αυτός λέγοντας ότι είμαστε σε πόλεμο. Και ποιος είσαι εσύ ρε φίλε που θα μας πεις ότι είμαστε σε πόλεμο, μας βάζει σε πόλεμο με μια αδερφή χώρα. Γενικά μας θέλουν συνέχεια να είμαστε φοβισμένα ανθρωπάκια, να φοβόμαστε το πόλεμο, να φοβόμαστε τα πάντα. Όχι, ψηφίστε σωστά, νέα άτομα, ακόμα και αν δεν ψηφίσετε τους συντηρητικούς που ανήκω εγώ, ψάξτε το background του κάθε βουλευτή που ζητάει την ψήφο σας. Να είναι καθαρός, να μην χρηματίζεται από κάπου από το σύστημα. Ειδικά όταν βλέπετε κάποιους, τώρα ξέρετε για ποιους μιλάω, που βγήκαν τώρα κάποια καινούρια κόμματα και τους βλέπετε ξαφνικά να προβάλλονται στον Αντένα ή σε κάποια μεγάλα κανάλια, όλοι αυτοί είναι συστημικοί. Είναι για να διασπάσουν, να κατακαιρματίσουν τους πατριωτικούς ψήφους. Ψάξτε το και πράξετε τα σωστά. Όμως ο πόλεμος είναι το χειρότερο και αυτό πρέπει να σταματήσει, αλλιώς αύριο θα ξυπνήσουμε και θα είμαστε κι εμείς σε πόλεμο, αλλά όμως σε πραγματικό πόλεμο που θα χάνονται ζωές. Αυτό πρέπει να σταματήσει.